Ο Άγιος Ισαάκ για τα πνευματικά μαργαριτάρια και πώς αυτά βρίσκονται στην προσευχή. Ένας κολυμβητής βουτά γυμνός στη θάλασσα μέχρι που βρίσκει ένα μαργαριτάρι και ένας σοφός μοναχός, απογυμνωμένος από όλα τα γήινα, πορεύεται στη ζωή έως ότου βρει εντός του τον πολύτιμο Μαργαρίτη, τον Ιησού Χριστό. Και όταν τον βρει, δεν επιδιώκει να αποκτήσει τίποτε άλλο εκτός από Αυτόν. Ένα μαργαριτάρι κρύπτεται σε θησαυροφυλάκιο και η ευφροσύνη ενός ερημίτη διατηρείται μέσα στην ησυχία. Όπως τα μάτια του ναύτη κοιτάζουν προς τα αστέρια, έτσι και ο ερημίτης καθ' όλη την πορεία του ταξιδιού του κοιτάζει με τον νοερό φθαλμό της Θείας Θεωρίας προς τον στόχο τον οποίον έθεσε στο νου του από την πρώτη ημέρα της πορείας του στο ταξίδι επάνω στην κυματώδη θάλασσα της ησυχίας, μέχρι να ανακαλύψει εκείνο το μαργαριτάρι για χάρη του οποίου ξεκίνησε να πλέει και να βυθίζεται στα απροσμέτρητα βάθη του ωκεανού της ησυχίας. Αν ο δίτης έβρισκε μαργαριτάρι σε κάθε όστρακο, τότε όλοι οι δίτες θα γίνονταν γρήγορα πλούσιοι. Και αν ο δίτης το έβγαζε την στιγμή που βουτούσε χωρίς τα κύματα να τον χτυπούν, χωρίς να αντιμετώπιζε κίνδυνο από τους καρχαρίες, χωρίς την ανάγκη να κρατά την αναπνοή του μέχρι σχεδόν να εκπνεύσει, χωρίς να στερείται τον καθαρό αέρα που παρέχεται σε όλους και χωρίς να πρέπει να κατέβει στην Άβυσσο, εάν έτσι είχε η κατάσταση, τότε τα μαργαριτάρια θα συλλέγονταν πιο συχνά και γρήγορα από τις αστραπές του ουρανού. Έτσι να κατανοήσεις και εμένα. Και όσοι βουτούν στη θάλασσα της ησυχίας ας ενεργήσουν ως δάσκαλοι, δηλαδή όσοι κατεβαίνουν στα πλούτη της θαλάσσης κατεβαίνοντας στην καρδιά της γης. Ας εννοήσουμε ως όστρακα τις προσευχές, τις οποίες συναντάει ο νους, καθώς και τις νοερές διαφωτίσεις, την Θεία Γνώση και την Σοφία εν πνεύματι. Στην περίπτωση των διτών, αυτοί πολύ συχνά βουτούν στη θάλασσα και βρίσκουν όστρακα που έχουν μέσα μόνο απλή σάρκα. Μόνο μία στο τόσο θα υπάρχει ένα μαργαριτάρι μέσα τους. Η εμπειρία τους μοιάζει με τη δική μας όσον αφορά τη συναλλαγή της προσευχής. Μόλις ένα μαργαριτάρι πότε μας χαρίζεται, παρέχοντας κάποια παρηγοριά για τον κόπο μας. Λένε ότι σε ένα όστρακο όπου γεννιέται ένα μαργαριτάρι, η αστραπή παράγει ένα είδος πινθύρα και το όστρακο αντλεί ύλη από τον αέρα, ενώ μέχρι τότε είναι απλώς σάρκα. Αντίστοιχα, έως ότου η καρδιά ενός μοναχού με φρόνηση λάβει ουράνια ύλη του πνεύματος, ο κόπος της παραμένει άγωνος και το κέλυφός της δεν εκφύει καρπό παρηγοριάς. Αυτοί που είναι επιδέξιοι στην τέχνη του δίτη, που κατέχουν την μακρόχρονη εμπειρία και διαθέτουν μακρά εξάσκηση σε αυτήν την εργασία της κολύμβησης, γνωρίζουν επίσης πώς να κάνουν τις κινήσεις του σώματος, ώστε να βουτήξουν σε βαθιά μέρη όπου μπορούν να βρουν υπέροχα και ασύγκριτα μαργαριτάρια μεγάλης αξίας. Παρομοίως, αυτό συμβαίνει σε εκείνους τους μοναχούς που έχουν την ικανότητα του νου να κολυμπά σε τέτοια δυσπρόσιτα μέρη κατά τη διάρκεια της προσευχής, μέρη όπου δεν είναι εύκολο για όλους να κολυμπήσουν.
Στην περίπτωση του αδύναμου εαυτού μας, του οποίου το κολύμπι γίνεται κοντά στην ξηρά, μόνο αυτά τα μικρά μαργαριτάρια μπορούμε να συλλέξουμε. Και τα βρίσκουμε όταν βουτάμε πρόθυμα, πολλές φορές κρατώντας την ανάσα των λογισμών του κόσμου τούτου κατά την διάρκεια των προσευχών και των ακολουθιών μας, που αποτελούν λίγα ανάπαυλα από τα δάκρυα. Και αυτά τα μικρά μαργαριτάρια είναι μια θερμή πνευματική αίσθηση, η οποία προέρχεται από την χάρη του Θεού που πέφτει επάνω μας, μέσω της οποίας λαμβάνουμε συγχώρεση των αμαρτιών μας. Αυτή είναι μια γλυκιά και ειρηνική θέρμη, μια αγαλίαση και αίσθηση απροσδόκητης ελαφρότητας, και κατά καιρούς είναι μια μαρτυρία της βεβαιότητας της σταθερής ελπίδας μας και συγκεκριμένες επιγνώσεις της φροντίδας και ευσπλαχνίας του Θεού για μας. Όπως στην ησυχία και την γαλήνη της θάλασσας κολυμπάει και κινείται το δελφίνι, έτσι και στην ησυχία και την γαλήνη της θάλασσας της καρδιάς, της τελείως ελεύθερης από τα πάθη του θυμού και της οργής, κινούνται οι θείες αποκαλύψεις και αποκαλύπτονται τα Άγια Μυστήρια και τις χαρίζουν θεία ευφροσύνη και χαρά. Εάν ενώ βρισκόμαστε ακόμη σε κατάσταση βρεφικής πνευματικής ηλικίας και όντας εχμαλωτισμένοι από επιθυμία να γευθούμε τα πλούτη που οι αξιόλογοι πατέρες μας έβρισκαν και συνεχίζουν να βρίσκουν, επίμονα προσπαθούμε να κολυμπούμε στα βαθιά νερά της θάλασσας όπου αυτοί εκολύμπησαν, τότε θα πνιγούμε στη θάλασσα. Και αν, επειδή τα μαργαριτάρια μας φαίνονται στα μάτια μας εύκολα να τα βρούμε και μικρά σε σύγκριση με τα δικά τους, ή εάν αποφεύγουμε από δειλία την τρικυμία της θάλασσας και για αυτούς τους λόγους εντελώς χάνουμε το ζήλο μας, τότε δεν θα μάθουμε ποτέ για το νοητό κολύμπι που γίνεται με την προσευχή, ούτε θα μάθουμε την τέχνη του νου να προσελκύει την χάρη, η οποία ανήκει στην σοφία του Πνεύματος. Ούτε θα κατεβούμε στα βάθη για εργασία που αποφέρει πνευματικά πλούτη. Και τότε ίσως το καθημερινό μας ψωμί δεν θα είναι ικανό καν για την διατήρηση της σύντομης ζωής μας και θα καταλήξουμε σε πείνα, παραμένοντας πάντα σε κατάσταση πνευματικής ελλείψεως και ανάγκης. Όμως πιστεύουμε ότι η δεξιά του Κυρίου που δίδαξε τους πατέρες μας για το πνευματικό κολύμπι του νου και για την πεποίθηση στο θαλασσινό ταξίδι που είναι γεμάτο από θησαυρούς, δεν είναι τόσο μικρή ώστε να χαρίσει και σε εμάς την ώρα που θέλει Αυτός δυνατά εφόδια για να διαπλεύσουμε και εμείς επάνω στα κύματα αυτής της φοβερής θάλασσας και να φτάσουμε και εμείς εκείνα τα μέρη από τα οποία οι πατέρες μας ανέσυραν πνευματικούς θησαυρούς.